Καλησπέρα. Κανονικά θα έπρεπε να το βουλώσω τώρα εγώ για να μην πατάω πάνω στην φοβερή μουσική και στην εισαγωγή. Οπότε σας αφήνω να την απολαύσετε λίγο. Λοιπόν, καλώς ήρθατε στο μακρινό 1989. Αυτό είναι το παιχνίδι μας, το Sound of the Beast, όπως το βλέπαμε τότε, με αυτή την φανταστική για μας τότε εισαγωγή, με το καταπληκτικό artwork του κυρίου Dean και τη μουσική του David Whittaker, που μας ταξίδευε με μεγάλες δόσεις φαντασίας σε άλλους κόσμους. Αυτό το artwork που βλέπετε εδώ πέρα ήταν και στο κουτί του παιχνιδιού όταν κυκλοφόρησε τότε. Ένα πολύ εντυπωσιακό κουτί. Διέφερε από τα άλλα, ήταν πιο μεγάλο, πιο βαρύ. Ήθελε να ξεχωρίζει από τότε. Δεν αρκούσε δηλαδή μόνο το παιχνίδι. Ήταν και το κουτί ξεχωριστό, όλη η συσκευασία και τα περιεχόμενα. Μέσα είχε βιβλιαράκια, μπλουζάκια, πράγματα ας πούμε πρωτόγνωρα για την εποχή. Και ξαφνικά βλέπουμε αυτό εδώ το πράγμα. Αυτό για την εποχή ήταν θαύμα, βασισμένο στα μαγικά τσιπάκια της Amiga τότε. Όλο αυτό το parallax scrolling, δηλαδή πολλά επίπεδα που σκρολάρουν το ένα πίσω από το άλλο, δίνουν την αίσθηση του βάθους. Και αυτά ήταν ό,τι μπορούσαμε να έχουμε για cutscene εκείνη την εποχή. Ένα artwork με ένα κείμενο από κάτω αρκετά εύκολο. Δεν χρειαζόταν τίποτα παραπάνω για να πυροδοτήσει τη φαντασία μας και να μας κάνει να λιώνουμε ας πούμε με το joystick στα χέρια και να περιμένουμε να παίξουμε. Welcome λοιπόν, όπως μας λέει και το παιχνίδι, και εμείς ξαφνικά βλέπουμε, οπ, αυτό το πηγάει, δεν θυμάμαι που πηγαίνει. Βλέπετε πως είναι το, πως ήταν το παιχνίδι τότε. Αυτές είναι οι απλές κινήσεις μας. Μία μπουνιά και ένα άλμα. Αυτό το περιορισμένο reach. Και με ό,τι αντανακλαστικά μπορείτε να επιστρατεύσετε για να χτυπήσετε όλους αυτούς τους εχθρούς που έρχονταν προς το μέρος σας. Να υπενθυμίσω και να τονίσω εδώ πέρα ότι όταν τελειώσουν οι ζώες που βλέπετε στο πάνω άκρο, στο πάνω αριστερό άκρο της οθόνης, το παιχνίδι τελείωνε, δηλαδή ήταν permadeath. Έπρεπε να ξεκινήσει από την αρχή, δεν υπήρχε κάποιος άλλος τρόπος. Οπότε έπρεπε λίγο να είμαστε με πολύ οξυμένα αντανακλαστικά, να έχουμε μάθει απ' έξω με trial and error τα πάντα και να μην χάνουμε την παραμικρή ευκαιρία για να αποφύγουμε ζημιά. Τώρα εδώ πέρα τα έχω πάει λίγο χάλια, δεν το θυμάμαι πολύ καλά το παιχνίδι, να σου πω την αλήθεια. Έχει και μερικές δεκαετίες που περάσαν την τελευταία φορά. Και αν θυμάμαι καλά, μετά την εκκίνηση θα έπρεπε να κάνουμε λίγο προς τα αριστερά. Ο λόγος τώρα όμως που το βάζουμε αυτό είναι για να δείτε πώς ήταν τότε. Να θαυμάσετε αν το βρίσκεται αξιοθαύμαστο, γιατί το χρειαζόταν άλμα. Το σκηνικό αυτό της φαντασίας, το αλόκοσμο, το μακρινό, το ξεχασμένο, με τη φανταστική μουσική του Whittaker και όλο αυτό το μαγικό σχεδιασμό που επέτρεπε τότε η τεχνολογία της Amiga, που την επέτρεψε να κοιτάξει με αυτό το παιχνίδι στα μάτια του ακόμη και τα coin-op μηχανήματα που μεσουρανούσαν τότε. Ωραίο μέρος εδώ, έντε παίρνω το. Εντάξει, χάσαμε. Αχα. Σε αυτόν εδώ πέρα τον κόσμο, όπως βλέπετε, είναι ελεύθερη περιπλάνηση. Μόλις χάσαμε, ξανά από την αρχή όλο το παιχνίδι. Το επίπεδο δυσκολίας είναι ιδιαίτερα αυξημένο. Όσοι το αποκτήσετε και δοκιμάσετε να το παίξετε, θα καταλάβετε τι εννοώ. Αυτή είναι η σκηνή του Game Over, όχι του
το δικό μας το game over είναι τις λήξεις του παιχνιδιού, ότι πρέπει πάλι για να μας κάνει να θέλουμε να ξαναεπιστρέψουμε στον κόσμο, να ρίξουμε άλλο ένα, άλλη μια προσπάθεια, άλλο ένα γύρο, κάτι τέτοιο. Ο κόσμος λοιπόν ήταν ανοιχτός, υπήρχαν puzzles κρυμμένα τα οποία έπρεπε να λύσουμε. Εκεί που είδατε το πηγάδι μας μεταφέρει σε μια άλλη περιοχή, προφανώς υπόγεια. Υπήρχαν αντικείμενα που έπρεπε να συλλέξουμε, κάποια πράγματα που έπρεπε να κάνουμε. Και ένας απίστευτος γρίφος που αν δεν είχες κάποιο guide ή το cheat με τις άπειρες ζωές δεν το έβγαζες και έφτανε στο παιχνίδι περίπου μέχρι τα μισά. Αυτό δεν μπορώ να καταλάβω γιατί το ακολουθήσανε σαν τακτική, γιατί συνεχίστηκε και στο Sound of the Beast 2. Υπήρχε ένας γρίφος κατά μισής ακριβώς του παιχνιδιού που αν τον έχανες για κάποιο λόγο το παιχνίδι τελειώνει εκεί πέρα, δεν μπορούσε να κάνει τίποτα. Οπότε εκείνη την εποχή και η λήψη ίντερνετ, το μόνο που μπορούσαμε να κάνουμε είναι να βρούμε καμιά οδηγία σε κάνα περιοδικό, κάνα γράμμα κανένας φίλου που κατάφερε ας πούμε να το περάσει ή που μπορεί με κάποιον άλλο τρόπο να έμαθε τι πρέπει να κάνεις για να μπορέσεις να προχωρήσεις παρακάτω. Για να δοκιμάσουμε τώρα από αυτήν τη μεριά. Νομίζω από εδώ ήταν πιο εύκολα τα πράγματα. Οπ, την άλλη. Εντάξει. Λοιπόν, από την στιγμή που εμφανίζεται εχθρός στην οθόνη, έχετε περίπου μισό δευτερόλεπτο να αντιδράσετε μέχρι να τον χτυπήσετε. Πάρα πολύ ωραία. Θα χρειαστώ προπόνηση για το αφιέρωμα που θα κάνουμε με τον Γιώργο. Λοιπόν, για να μπούμε εδώ να δούμε τι γίνεται. Πώς έμπαινε. Α, έτσι. Με το πάνω πλήκτρο. Ξανά άλλη μια περιγραφή. Τα πάντα λειτουργούν περιγραφικά, έτσι δεν υπήρχε εύκολα cutscene με animation. Ήμασταν σε μια εποχή που τα κινούμενα αντικείμενα επί της οθόνης λεγόντουσαν sprites και τα ακίνητα λεγόντουσαν bobs. Όσοι μπορεί να τα θυμόσαστε θα σας χτυπάνε κάποια καμπανάκια αυτά τα ονόματα. Ήταν και στις γλώσσες προγραμματισμού της εποχής. Εδώ αλλάζει το σκηνικό. Είμαστε, ωραία, είμαστε κάτω από τη γη και ξαφνικά εδώ χάνουμε ένα άλμα. Να είμαστε game over μάγκες, permadeath, ξανά από την αρχή. Και αυτή ήταν η πραγματικότητα τότε. Ας μην χάσουμε περισσότερο χρόνο όμως τώρα εδώ. Αυτή τη σκηνή θα την δείτε πολλές φορές μέχρι να μάθετε να παίζετε το συγκεκριμένο παιχνίδι, το παλιό. Ας πάμε να δούμε πώς είναι το καινούριο όμως, πώς είναι το τωρινό. Βλέποντας το παλιό να καταλάβετε ποιες είναι οι ομοιότητες, ποιες είναι οι διαφορές, η εξέλιξη και όλα τα σχετικά. Λοιπόν, με το πλήκτρο των options βγαίνουμε στο μενού, όπως λέει εδώ πέρα, και από εκεί στον χάρτη. Πάρετε ένα δείγμα των σύγχρονων γραφικών, έτσι για να επιστρέφουμε σιγά σιγά στην εποχή μας. Μεγάλα loading times, αλλά υπάρχουν easter eggs κρυμμένα. Λοιπόν, αυτός είναι ο κόσμος, όπως φαίνεται από το κυρίως μενού. Πηγαίνω γρήγορα στην πρώτη περιοχή για να αποφύγουμε οποιαδήποτε spoilers. Ας το δοκιμάσουμε σε normal επίπεδο δυσκολίας που δεν είναι ιδιαίτερα δύσκολο. Και δεν βρήκα και να έχουν και διαφορές σοβαρές μεταξύ τους. Λοιπόν, εδώ είμαστε στη γενικότερη περιοχή της Caramon. Ό,τι και αν σημαίνει αυτό, όπου και να είναι αυτό το μέρος. Όπως θα δείτε και στο κείμενο, ο κόσμος είναι χωρισμένος σε πίστες, σε περιοχές. Δεν υπάρχει δηλαδή η ελεύθερη περιήγηση που είδατε προηγουμένως, που υπήρχε στο αυθεντικό παιχνίδι. Αλλά υπάρχουν λόγοι που το κάνουν αυτό και είναι προς όφελος του παίχτη περισσότερο. Οπότε δεν διαμαρτυρόμαστε έντονα. Εδώ λοιπόν ξεκινάει το παιχνίδι μας. Θα παρατηρήσετε ότι το background μοιάζει πάρα πολύ με τις χαρακτηριστικές εκείνες δύο κορυφές που τείνουν να αγγίξουν το φεγγάρι που φαίνεται στο βάθος. Εδώ το κτίνος μας φαίνεται κατευθείαν
να υπάρχει, να έχει κάποια αλληλεπίδραση με έναν άλλο χαρακτήρα, δεν λέω τίποτα περισσότερο. Αυτή τη φορά υπάρχουν cutscenes, παραδόξως υπάρχουν και κανονικοί άνθρωποι, παράξενο αυτό. Μπορείτε να θαυμάσετε λίγο τα γραφικά εδώ πέρα που είναι πολύχρωμα, ολοζώντανα και όμορφα. Αυτό εδώ λέγεται encounter. Εδώ μπορείτε να δείτε πως παλεύει, ας πούμε, το κτίνος σε ένα encounter. Δηλαδή, όταν έρχονται πολλοί εχθροί μαζί, η οθόνη βάζει όρια δεξιά και αριστερά μέχρι να τους τελειώσετε όσοι είναι αυτοί και να, συνεχίσετε την περιπλάνησή σας. Αν παλέψετε καλά, παίρνετε και ένα ranking καλό. Τώρα πήραμε χρυσό, μπορούσαμε και καλύτερα. Εδώ βλέπουμε το πρώτο environmental hazard του παιχνιδιού, σαν θέλει να μας θυμίσει ότι το λάβαν και αυτό υπόψη τους. Είδαμε προηγουμένως στο παλιό παιχνίδι τι γινόταν. Τώρα τα πράγματα είναι πολύ πιο εύκολα εδώ πέρα, πολύ πιο ανθρώπινα. Κάποια hazards που μπορείς να τα αντιμετωπίσεις με τη λογική, που δεν ξεφυτρώνουν απλά από το έδαφος, ας πούμε, και σκοτώνουν έτσι καλά καθούμενα. Και οι εχθροί έχουν ένα, σου δίνουν μια έγκαιρη προειδοποίηση ότι τουλάχιστον θα εμφανιστούν μέσα στην οθόνη. Άλλες εποχές τότε, άλλες εποχές τώρα. Φαντάζομαι ότι τότε το συνηθίζαμε και παίζαμε κανονικά. Λοιπόν, άλλο ένα mini cutscene εδώ που θα οδηγηθεί σε ένα ακόμα encounter. Αυτά τα encounters είναι αριθμημένα στο παιχνίδι και κάθε ένα από αυτά βαθμολογείται ξεχωριστά. Σε κάποια, αν καταφέρετε χρυσό ή καλύτερο rank, θα ξεκλειδώσετε secret encounters που θα χαρίσουν περισσότερους πόντους. Και εδώ βλέπουμε ότι φυσικά δεν υπάρχει μόνο μια γροθιά στο ρεπερτόριο του ήρωα, απλά φυσικές ρευστές κινήσεις οι οποίες επιτυγχάνονται με σωστό timing. Κάθε κουμπί αντισχύει σε μία κίνηση, είτε είναι stun, είτε είναι grab, είτε είναι κάποιο evade, είτε είναι η απλή επίθεση. Ανάλογα με το timing που κάνετε, βγαίνει ένα όμορφο κόμπο. Δεν υπάρχει κάτι έτοιμο. Δεν υπάρχει, ας πούμε, τρεις φορές τετράγωνο, ένα τρίγωνο, για να το πούμε αυτό, Wrath of Gods, ας πούμε, και δεν ξέρω εγώ τι άλλο. Είναι ότι φτιάξετε και όπως παίξετε μόνοι σας. Παλιό καλό gameplay που διατηρήθηκε εδώ πέρα και που καλό θα ήταν να το μιμηθούν και άλλοι και να αφήσουν τα ετοιματζήτικα combo lists, αφήσουν τον παίχτη να δημιουργήσει. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο είναι που θα φτάσουμε στην έναρξη της πλοκής του παιχνιδιού και από εκεί και μετά θα σας αφήσω για να αποφύγουμε τα οποιαδήποτε spoilers. Η ιστορία λίγο πολύ είναι γνωστή είτε από τότε, είτε από τα trailer, είτε από ό,τι θα έχετε διαβάσει στο κείμενο. Παλιά ήταν γραμμένη μονάχα στο manual, δεν υπήρχε δηλαδή, όπως είπα, στο λεπτά της εισαγωγή. Λοιπόν, εδώ το αφήνουμε, να το δείτε με την ησυχία σας μόνοι σας. Ελπίζουμε να σας άρεσε το Shadow of the Beast και θα τα πούμε ένα ευθέτω χρόνο.